γιο σας ότι εσείς με έναν άλλο αιχμάλωτο που τον λέγανε Νίκο, αλλά δεν θυμάστε το επώνυμό του, πήγατε να δουλέψετε σαν μαραγκή στη βίλα του Κεμάλ στην Άγκυρα. Δουλεύαμε στο Μουταφά Εμιλίε, μια οργάνωση τουρκική. Και από εκεί ζήτησε ο Κεμάλ 2 μαραγκί για το σπίτι του. Ναι. Και έστειλαν εμάς, εμένα και τον Νίκο. Και έτσι πήγατε στη βίλα του Κεμάλ στην Άγκυρα. Και πήγαμε 6 χιλιόμετρα έξω από την Άγκυρα. Εκεί μας αρώτησε πάλι από πού είσαστε κι αυτά. Μου λέει δεν φταίμε εμείς, εσείς φταίτε. Τώρα μου λέει την ιστορία την ελληνική την ξέρεις? Λέω την ξέρω. Τον Αθανάσιο Διάκο λέει, τον Κολοκοτρώνη, τον Καραϊσκάκη, τους αγώνες του 21, τον Ιμπραήμ, όλα αυτά τα ξέρεις? Λέω ναι, τα μαθαίναμε σχολείο. Την τουρκική ιστορία λέει την ξέρεις? Δεν την ξέρεις. Εδώ που μεγάλωσες και γεννήθηκες αυτός τον τόπο, δεν ξέρεις την ιστορία του? Ξέρεις τη δική σας? Εκκλησίες είχατε τεράστιες και ο σταυρός ο δικός σας περνούσε στο ύψος από τα τζαμιά τα δικά μας. Και το είχαμε σε προσβολή αυτό. Στα σχολεία τραγουδάγατε όταν είχατε λέει οδική. Εσείς τον Τούρκο σφάξετε, τον Τούρανο σπαράξετε. Ήταν έτσι, ήταν έτσι τα πράγματα. Έτσι ήταν. Θυμάσαι λέει του Απέργητο θέατρο στην Πελαβίστα? Αυτό το θέατρο έπαιζε λέει όλο Κολοκοτρώνη, Καρασκάη και Αθανάσιο Διάκο. Τα ξέρε όλα αυτά ο Κεμάλ. Τα ξέρε, ναι. Θεσσαλονικός ήταν. Θεσσαλονικός, ναι, αλλά ήταν και τόσο μπασμένος στα δικαιώματα των Ελλήνων. Και... Του λέγανε του Αθανάσιου Διάκου να αλλάξει τις βίστες σου και τους έβριζε και τους έλεγε μουρτάτες. Πού βρισκόσαστε λέει και τα λέγατε αυτά και τα κάνατε? Το θέατρο λέει κάτασπρα από φουστανέλα και καριοφίλι και για τα γάνια. Χαλάγατε τον κόσμο λέει με τα καριοφίλια στα θέατρά σας. Δεν σας απαγορεύσαμε ποτέ. Τι παράπονο, όποιος αγόραζε μέσα στα διοικητήρια, όλο εσείς αγοράζατε. Εμείς είμαστε πάντοτε πολίτες. Όλο αγοράζατε, κανένας Τούρκος δεν αγόραζε. Εσείς είχατε τα εμπόρια στα χέρια σας, όλα δικά σας ήταν. Γι' αυτό τη βγάλαμε Γκιαούρι Σμύρνη, λέει. Ελληνική Σμύρνη. Ελληνική Σμύρνη. Γιατί πήγατε θελοντές, λέει, στον ελληνικό στρατό και μας χτυπήσατε? Χτυπήσατε την ίδια σας την πατρίδα, λέει. Δηλαδή σκάψατε το λάκκο σας. Και τόσοι που μείνατε ζωντανοί πολλοί είναι. Έπρεπε κανένας να μην φύγει από εδώ, να σφαχτείτε όλοι. Όταν τα έλεγε αυτά ήταν ερεθισμένος. Είχε πάρει φωτιά. Μου κάνει εντύπωση. Άμα σκαλίσεις μου λέει τα δόντια θα βγάλεις ακόμα κομμάτια από κρέας τουρκικά. Κάποιο ιστορικό λάθος έκανε εδώ μου φαίνεται. Άλλα δόντια και άλλο κρέας μιλούσε. Ναι. Πώς ήταν η γυναίκα του Κεμάλ, πώς ήταν έτσι σαν... Ήταν ψηλή κοπέλα, εύχαρη, ευπαρουσίαστη, πολύ όμορφη. Τώρα τα τελευταία χρόνια, είναι έστω και προπολεμικά, μάθανε οι δικές μας γυναίκες και βάφαν τα νύχια τους κόκκινα στο αυτό. Αυτή τα άβαφε από τότε. Από τότε. Ήτανε πρωτοποριακή. Τούρκικο μακιγιάζ αυτό, το κόκκινο νύχι. Α, ναι. Αυτοί το λέγανε Κίνα. Κίνα. Το κόκκινο χρώμα αυτό. Δεν έχουμε έγχρωμη τηλεόραση δυστυχώς για να δούμε τα νύχια της Λατιφέ Χανούμ, αλλά έχουμε ένα φιλμ που γυρίστηκε την εποχή εκείνη, την εποχή των γάμων του Κεμάλ με τη Λατιφέ Χανούμ, στη Σμύρνη του 1923. Είναι αυτό που βλέπετε, κύριε πολίτη. Είναι αυτή. Ναι. Και εδώ είναι με τον Κεμάλ. Μάλιστα. Στον κήπο της μέσα θα είναι. Το ένα του μάτι ήταν γυάλινο. Ναι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Βλέπω ότι είναι κάπως αψύχο, κάπως νεκρό. Ναι. Θα φανεί καλύτερα εδώ. Εδώ φαίνεται περισσότερο. Ήταν γυάλινο μάτι. Γυάλινο, ψεύτικο μάτι. Να το. Και φορούσε αυτό το σκούφο από το Αστρακάν πάντα. Ναι. Όλοι οι αξιωματικοί αυτό το σκούφο φοράγανε έτσι, σαν τους... Εδώ είναι η οικογενειακή φωτογραφία μετά το γάμο τους. Όλα αυτά έγιναν στη βίλα του Κεμάλ, κύριε πολίτη, στην Άγκυρα. Στην Άγκυρα. Εκεί που δουλεύατε εσείς και ο Νίκος. Τι έγινε από την ευκαιρία ο Νίκος μετά? Καταρχήν το επώνυμό του δεν το μάθετε ποτέ? Δεν το θυμάστε? Δεν το θυμήθηκα. Ναι. Δεν έτυχε να βρεθείτε ξανά? Ποτέ δεν συναντηθήκαμε. Από τότε? Μόλις βγήκαμε στον Πειραιά από το
Καράβι. Αυτό που μας είχαν η καραντίνα στην Ψιτάλια. Βγήκαμε στον Πειραιά. Σκροπήσαμε που λένε σαν τα τέκνα του λαού από διάφορες κατευθύνσεις. Στο Μπαγκράτη, στη Θεσσαλονίκη, στη Σύρα, στη Μακεδονία, στη Μυτιλήνη, στη Χίο. Δεν ξέρετε αν ζει, αν πέθανε, αν έχει παιδιά, δεν μάθετε τίποτα ποτέ? Τίποτα δεν είναι. Τα ρωτάω όλα αυτά, κύριε Πολίτη, γιατί μοιραστήκατε μαζί του μια συγκλονιστική εμπειρία. Είναι οι μόνοι Έλληνες στρατιώτες που είδαν από κοντά τον γκρίζο λύκο, όπως λέγανε τότε τον Κεμάλ. Ήσταν οι μόνοι που τον είδατε οι μόνοι που τον πλησιάσατε και τον κουβεντιάσατε. Λοιπόν, κάναμε μια έρευνα και μάθαμε πως το επώνυμο του Νίκου που ήσασταν μαζί εχμάλωτοι ήταν Καμιλιέρης. Τον λέγανε Νίκο Καμιλιέρη. Δεν είναι? Ναι. Το ζήτησα και το έψαξα γιατί ήταν ένα ντοκουμέντο. Τον βρήκαμε, τον ανακαλύψαμε ύστερα από 55 χρόνια και απόψε θα ξαναδείτε τον σύντροφό σας που έρχεται από τα βάθη των χρόνων για να σας θυμίσει τη Μικρά Ασία του 1923. Κυρίες και κύριοι, ο Νίκος Καμιλιέρης. Καλά, Νίκο. Σε γνώρισα, σε γνώρισα. Πού είστε να γνωρίσετε? Καλά. Παιδιά, εγγόνια, πού μένεις? Στο Κερατσίνι, στον Άγιο Γιώργη. Κάτω, στα ταμπουριά. Και στον Άγιο Γιώργη ήμουν αρκετά χρόνια. Εκεί είχα βάρκα δική μου. Είχες, αλήθεια? Πήγαινα για ψάρεμα. Και έχω μανία στα ψάρεμα. Τη βάρκα την είχα κάτω. Στην ηλεκτρική. Τη σημερινή μας συνάντηση, ύστερα από 54 χρόνια, την οφείλουμε στον κύριο Φρόντου Γερμανού. Αφήστε με απ' έξω, εδώ μιλάει η ιστορία, κύριε Καμιλιέρη, και αυτό που βλέπω και αυτό που είδατε, παιδιά, κύριε Πολίτη, είναι λίγο σαν αυτά που βλέπουμε στις ταινίες. Ίδιος είναι, και γέρασε. Ίδιος ψηλός και στις ταινίες. Πείτε μου, είχατε επισκεφτεί καθόλου μετά από αυτά τη Μικρά Ασία? Πήγατε καθόλου, έτυχε να πάτε? Εγώ όχι. Εγώ, εάν πάω, ίσως δεν θα γυρίσω. Σε αυτό λέω κι εγώ. Έχουμε ένα φιλμ της σημερινής Σμύρνης, της Σμύρνης του 1976 νομίζω, τραβηγμένο μέσα από το τζάμι ενός τουριστικού λεωφορείου. Κρατάει μόνο μερικά δευτερόλεπτα, το γύρισε ο Βασίλης Μάρος. Είχα τη φωτογραφία της Σμύρνης και... Δείτε το φιλμ αυτό, κύριε Καμιλιέρη, και θα δείτε και την τουρκάλα ξελαγώ ενώ περιγράφει τα αξιοθέατα της παραλίας. Αυτή είναι η παραλία της Σμύρνης σήμερα. Είναι η νέα παραλία, δεν τη γνωρίζω καθόλου. Όχι, μόνο το διοικητήριο μπορώ να γνωρίσω. Σίγουρα έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και δεν μπορείτε να δείτε ίσως και πολλά, κύριε Πολίτη. Κάει και όλη η παραλία έχει καεί και είναι νιώχτιστη. Γνωρίζετε, κύριε Πολίτη, τίποτα από ό,τι βλέπετε? Όχι, είναι καμένα όλα. Η Σμύρνη κάει κι όλη, δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Μόνο το διοικητήριο. Τα διοικητήρια από εκεί που ήταν τα τουρκικά, η συνοικία τους δεν κάει και τίποτα, και τα εβραϊκά. Δεν ξέρω πόσο άλλαξε η προκυμαία που είδαμε, κύριε Πολίτη, στα χρόνια που πέρασαν. Θα άλλαξε σίγουρα. Η προκυμαία είναι ίδια, τα κτίρια δεν είναι, νέα κτίρια. Έχει σημασία για μένα, για τη γενιά μου, για τη γενιά των νέων παιδιών που είναι απόψε μαζί μας, είναι ότι εσείς μείνετε όρθιοι μετά από όλα αυτά. Μείνετε όρθιοι, πολεμήσατε στο Πόγραδετς, λάβατε μέρος στην αντίσταση. Τώρα εσείς κάθεστε σε αναπηρική καρέκλα, αλλά στα μάτια μας είστε πάντα όρθιος. Ευχαριστώ.